Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, καλό μεσημέρι. Να σας ευχηθώ καλή χρονιά, γιατί μετά την πρωτοχρονιά σας είχα συνεχώς 2 επαναλήψεις. Βλέπετε, η εποχή ήταν λίγο δύσκολη με τους ιούς, οι γρυπούλες μας πήραν και μας έδωσαν που λένε. Ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, είμαι καλά. Και ελπίζω όλοι να είμαστε γεροί, χαρούμενοι και ευτυχισμένοι και να έχουμε μία πολύ καλή και επικοδομητική χρονιά. Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σήμερα μια καινούργια εκπομπή. Ξεκινώ λοιπόν με τον πρώτο μας κωδικό, 16.030. Ένα πάρα πολύ όμορφο κόσμημα, υπέροχο κομμάτι, η εκτίμησή του είναι 500 ευρώ και η προσφορά 60 ευρώ μόνο. Αγαπημένες μου φίλες, ατσάλι φυσικά, επιχρυσωμένο, έχουμε ζαντ 10 και 8 χιλιοστών, αιματίτη επιχρυσωμένο 6 χιλιοστών και σε ροδέλα, ασίμι 9,25 επιχρυσωμένο στους γάντζους των σκουλαρικιών και έχουμε ένα μοτίβ στο κάτω μέρος, γιατί και αυτά τα μοτίβ πλέον μου τελειώνουνε. Είναι ένα υπέροχο σεντέφι ίσον το φυσικό όστρακο, το εσωτερικό του οστράκου που βγαίνουν τα μαργαριτάρια. Και όπως θα δείτε, αγαπημένες μου φίλες, τη γέννηση των μαργαριταριών. Ένα πάρα πολύ όμορφο κομμάτι, ένα πολύ όμορφο μοτίβ, φυσικότατο, 6 επί 4,50, σκαλισμένο, περιμετρικά με χρυσό 18 καράτια και έχουμε φυσικά δωράκι τα έξοδα αποστολής. Όσες αγαπημένες φίλες και φίλοι, το λέω κάθε φορά και ίσως οι παλαιότερες σας κουράζω λιγάκι, αλλά όπως καταλαβαίνετε στην παρεούλα μας έρχονται κάθε φορά και καινούργιες φίλες, καινούργιοι φίλοι και θα πρέπει να ενημερώνονται. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να γνωρίζουν ότι μπορούν να αποκτήσουν το κόσμημα μέσω courier αλλά με καρτούλα, χρεωστική ή πιστωτική και φυσικά αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, όσες δεν προλάβατε να παρακολουθήσετε την εκπομπή γιατί βγήκατε έξω, γιατί είχατε μια ιδιαίτερη εργασία στο χώρο σας κτλ. Λοιπόν, μπορείτε να παρακολουθήσετε την εκπομπή τα απογευματάκι στο YouTube, ακόμα και μέσω του κινητού σας τηλεφώνου, όπου και αν βρίσκεστε. Έτσι, αγαπημένες μου φίλες, θα έχετε τη δυνατότητα να δείτε την εκπομπή από την αρχή, να παρακολουθήσετε ένα-ένα τα κομμάτια και αν κάτι σας ενδιαφέρει και υπάρχει ακόμα, μπορείτε να με καλέσετε στο τηλέφωνο, είτε το κινητό, είτε το σταθερό και να το συζητήσουμε. Και τώρα θα περάσουμε στον επόμενο κωδικό μας, 16.006. Εκτίμηση 1.600, προσφορά 125. Και εδώ έχουμε ατσάλι επιχρυσωμένο, με 18 καράτια χρυσό, φεγγαρόπετρα 18 χιλιοστών, ηλιόπετρα επίσης 18 χιλιοστών, 5α, μιλάμε μια τέλεια ποιότητα, καταπληκτική, δεν υπάρχουν πλέον αυτές οι πέτρες, είναι από τα τελευταία κομμάτια αγαπημένες μου φίλες. Υπάρχει ηλιόπετρα στην αγορά. Εγώ δεν παίρνω πέτρες ως επιτοπλίστων από εδώ. Μου τα φέρνουν απ' έξω. Λοιπόν, εδώ δεν βρίσκω την ποιότητα αυτή. Απ' έξω δεν μου έχουν φέρει πάλι κάτι αντίστοιχο σε ποιότητα, οπότε ό,τι είχα μου τελειώνει. Έτσι λοιπόν, έχουμε ηλιόπετρα 18 χιλιοστών, 5α λέω 10α θα έλεγα και στο κάτω μέρος ένα φανταστικό αχάτι σε πλάκα με πολλές διαστρωματώσεις, 4 επί 3 εκατοστά, ελαφρώς ταγιαρισμένο. Έχουμε αιματίτη επίχρυσο, 6 χιλιοστών αλλά και σε ροδελίτσα. Έχουμε επίσης και σε επάργυρο, 8 χιλιοστών. Παίζει σε 2 αποχρώσεις, το ασημί και το χρυσό. Όπως σας έχω πει, τον τελευταίο καιρό είναι πάρα πολύ της μόδας και με αυτόν τον τρόπο διευκολύνει ότι μπορούμε άνετα να φορέσουμε ασημένια και χρυσά κοσμήματα παράλληλα.
Στο πίσω μέρος του λαιμού φυσικά έχουμε extension για κάποια φίλη που θα ήθελε να το φορέσει λίγο πιο μακρύ. Έχουμε δωράκι τα έξοδα αποστολής. Σε όλα μου τα κοσμήματα, αγαπημένες μου φίλες, που θα παραλάβετε, τα έξοδα αποστολής είναι δωρεάν. Ένα υπέροχο κομμάτι, ιδιαίτερο κόσμημα. Όλα τα κοσμήματα είναι φτιαγμένα αποκλειστικά για μένα και το λέω για τις καινούριες φίλες και φίλους. Κάθε πέτρα είναι επιλεγμένη με πολύ λεπτομέρεια από μένα. Προσπαθώ πάντοτε να έχω την καλύτερη μα καλύτερη ποιότητα. Και όταν βλέπετε την εικόνα στην τηλεόραση, φορεμένο το κόσμημα από την Ελένη, όπως ακριβώς το βλέπετε, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σε όγκο που κοσμεί το λαιμουδάκι της, αυτόν τον όγκο θα έχουν τα κοσμήματα που θα πάρετε στα χεράκια σας. Και τώρα θα περάσουμε στον επόμενο κωδικό μας, 15.083 με 445 καράτια. 900 ευρώ η εκτίμηση, 80 ευρώ μόνο η προσφορά μου, αγαπημένες μου φίλες. Και έχουμε ατσάλι 10α και το εννοώ γιατί μιλάω πάντοτε για την καλύτερη ποιότητα ατσαλιού. Χειρουργικό ατσάλι. Έχουμε οψιδιανό 2x1,20, είναι μεγάλη πέτρα, βλέπετε είναι η γκρι πέτρα με τις μαύρες πιτσιλιές. Έχουμε όνυχα ταγέ και οβάλ λευκό. Έχουμε επίσης αιματίτη 8 χιλιοστών επάργυρο και βλέπετε, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, το ατσάλι λάμπει στην κυριολεξία. Χειρουργικό ατσάλι. Δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ μα ποτέ να σας δημιουργήσει πρόβλημα. Είναι το ατσάλι που χρησιμοποιούν οι μεγαλύτερες βιομηχανίες ρολογιών στον κόσμο. Έχουμε λοιπόν και τον αιματίτη 8 χιλιοστών, επαργυρωμένο και ένα κόσμημα όνειρο. Υπέροχο, αριστοκρατικό, φινετσάτο. Τα κοσμήματά μου είναι για όλες τις ηλικίες. Άνετα μπορούν να τα φορέσουν όλες οι κυρίες και όλες οι νέες κοπέλες βέβαια. Δεν θα το φορέσει μια κοπελίτσα 18 χρονών, 17, 20, 25. Θα το φορέσει από τα 25 και πάνω. Υπάρχουν όμως και νέα κορίτσια που είναι πολύ πολύ πιο τολμηρά. Εδώ έχουμε δωράκι τα έξοδα αποστολής. Ένα υπέροχο κόσμημα. Και όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, αγαπημένες μου φίλες, γιατί δίνω τόσο οικονομικά τα κοσμήματα. Μα τα υλικά που πάντοτε είναι πρώτης ποιότητας κοστίζουν το ίδιο που θα κοστίσουν και σε ένα μεγάλο κατάστημα επώνυμο του κέντρου της Αθήνας και της Ευρώπης. Γιατί αυτές είναι οι τιμές. Απλά είναι τα υπόλοιπα έξοδα και το όνομα στο οποίο πληρώνετε, αγαπημένες μου φίλες. Αυτή είναι η διαφορά και τίποτα μα τίποτα περισσότερο. Βεβαίως υπάρχουν και επιχειρήσεις που σας έχουν και οικονομικά κοσμήματα, αλλά τη διαφορά θα την κρίνετε εσείς όταν πάρετε ένα δικό μου κόσμημα και το συγκρίνετε με ένα οποιοδήποτε άλλο. Θα περάσουμε στον επόμενο κωδικό μας τώρα, 15.019 με 740 καράτια και 2.500 είναι η εκτίμηση, 158 ευρώ είναι η προσφορά μου. Και τι θέλω να πω. Θυμόσαστε τα μήλοκόρελα, Μας τελειώσανε, τέλος, αγαπημένες μου φίλες. Στην επανάληψη που σας έκανα, φορούσα το δικό μου κόσμημα με τα μήλοκόρελα. Δεν πρόλαβα να το χαρώ. Πραγματικά
να είναι γούρικο που λένε στην αγαπημένη φίλη που το απέκτησε. Εγώ έμεινα χωρίς μυλοκόρα, αλλά τελικά εντάξει, αν ποτέ βρω έστω να κατορθώσω να βρω να φτιάξω ένα κόσμημα και για μένα, που δεν νομίζω, είναι πάρα πολύ δύσκολο, μικρά των 10, 12, 15 χιλιοστών μπορεί να βρω λίγα, αλλά τα μεγάλα αυτά τέλος, αγαπημένες μου φίλες. Σιγά σιγά τελειώνουν και αυτά, τελειώνουν και τα σπόνζ. Η φίλη με παρακάλεσε πάρα πολύ να της διαθέσω το δικό μου και της το διέθεσα μέσα από την καρδιά μου να είναι καλορίζικο. Λοιπόν, τώρα σας λέω ότι και αυτά τα κοράλια, τα σπόνζ, και αυτά βρίσκονται στο τέλος τους. Αγαπημένες μου φίλες, θα προχωρήσω στον επόμενο κωδικό μας, 16.023 με 400 καράτια, και έχουμε 850 την εκτίμηση και 85 ευρώ μόνο είναι η προσφορά μου. Και εδώ βέβαια ασήμι 9,25. Έχουμε μαργαριτάρια 8-9 χιλιοστών. Είναι μπαροκάκια, πάρα πολύ καλής ποιότητας, λαμπερά, ζωντανά, αυτό μετράει. Έχουμε λάβα επαργυρωμένη 6 χιλιοστών. Έχουμε και ζυργόν, τα πράσινα, τα πολυγωνικά. Είναι ζυργόν, προσέξτε, όχι ζυργόνιο. Το ζυργόν είναι συνθετική πέτρα. Το ζυργόνιο είναι πολύτιμος λίθος. Πολλές φορές έμποροι, ασυνείδητοι ή μη γνωρίζοντες τέλος πάντων, λένε έχουμε ζυργόνιο ενώ σας πουλάνε ζυργόν. Προσέχετε. Δωράκι τα σκουλαρικάκια. Στο κάτω μέρος έχω ένα μενταγιόν από Σελ Πέρλ, είναι το εσωτερικό των οστράκων, από όπου βγαίνουν τα πανάκριβα μαργαριτάρια νοτίων θαλασσών. Αυτό το υπέροχο ασημί χρώμα είναι φυσικότατο. Είναι 3,5 επί 1,50. Και φυσικά τα έξοδα αποστολής, αγαπημένες μου φίλες, ένα υπέροχο κομμάτι με δωράκι τα σκουλαρικάκια, πολύ όμορφο κόσμημα, αριστοκρατικό, φινετσάτο. Φοριέται πραγματικά από όλες τις ηλικίες και πιστέψτε με ότι είναι ένα κόσμημα από τη στιγμή που έχει ένα πολύτιμο λίθο όπως είναι το μαργαριτάρι και στην ποιότητα που εγώ σας το διαθέτω, φοριέται από το πρωί που μπορεί να πάτε στο γραφείο, σε ένα meeting, με έναν καφέ κτλ. Αλλά μπορεί άνετα να φορεθεί ακόμα και σε ένα γάμο και σε μία βάπτιση. Αγαπημένες μου φίλες, αυτά είναι τα κοσμήματα που άνετα μπορούν να σας βγάλουν ασπροπρόσωπες. Ποιοτικά άριστο κομμάτι. Ως τιμή δεν θα μπορούσε κανένας να το διαθέσει στην ποιότητα που εγώ σας το διαθέτω. Έτσι, δεν υπήρχε περίπτωση να το αποκτήσετε με 85 ευρώ. Βεβαίως υπάρχουν μαργαριτάρια που μπορείτε να τα αποκτήσετε και με 25 ευρώ, αγαπημένες μου φίλες. Υπάρχει διαφορά σε όλα τα πράγματα, υπάρχει διαφορά. Δεν γίνεται. Λοιπόν, μια εικόνα, 1000 λέξεις, όχι. Όταν το πάρετε και το συγκρίνετε θα καταλάβετε του λόγου το αληθές. Και τώρα, αγαπημένες μου φίλες, θα περάσουμε στον κωδικό 16.042 με 670 καράτια. Έχουμε εκτίμηση 200. Η προσφορά μου 145 ευρώ μόνο και έχουμε ασήμι 9,25. Βλέπετε στο κάτω μέρος που είναι το μενταγιόν, το μοτίβ, έχουμε μια μεγάλη μπίλια ασημένια, η οποία είναι γύρω στα 9 γραμμάρια. Έχουμε ατσάλι επιχρυσωμένο σε λευκό χρυσό. Το μοτίβ μας κάτω είναι 4x3 εκατοστά, γνήσιο τυρκουάζ ακατέργαστη πέτρα, καταπληκτική, πολύτιμος λίθος άλλωστε. Έχουμε χρυσόλιθο ταγέ, 15, 10 και 6 χιλιοστών. Η μπλε πετρούλα, αν προσέξετε, κάνει μέσα σαν να έχει χρυσάφι. Λοιπόν, είναι σαν έναστρος ουρανός.
σαν να είναι βράδυ και έναστρος ουρανός. Υπέροχη πέτρα, φανταστική. Έχουμε μαγνησίτη 18 χιλιοστών, αλλά περίπου στο χρώμα του τυρκουάζ. Έχουμε κρίσταλα 12 χιλιοστών βοημίας, αιματίτη επαργυρωμένο 2,5 χιλιοστών και σε ροδελίτσα, δωράκι τα σκουλαρικάκια και δωράκι τα έξοδα αποστολής. Αγαπημένες μου φίλες, ένα κόσμημα γλύκισμα, ένα κόσμημα όνειρο, κόσμημα προσέχετε. Μη σας δημιουργεί πρόβλημα, γιατί πολλές φορές διάφοροι άσχετοι υπάλληλοι επιχειρήσεων που πουλάνε κοσμήματα ή ακόμα και έμποροι ανάλογα με την εποχή λένε τα δικά τους. Ότι το τυρκουάζ χρώμα είναι χρώμα του καλοκαιριού. Δεν είναι χρώμα του καλοκαιριού. Είναι χρώμα για όλες τις εποχές του χρόνου. Απλά το καλοκαίρι το φοράμε πάρα πολύ γιατί ταιριάζει με το μαυρισμένο μας δέρμα. Τι ωραίο όμως ταιριάζει και με ένα πολύ όμορφο μαύρο ζιβάγκο, με ένα πάρα πολύ όμορφο μαύρο φόρεμα, με ένα γκρι αρζάν, με πολλές αποχρώσεις, αγαπημένες μου φίλες. Είναι ένα κόσμημα, είναι ένα χρώμα ονειρεμένο, εδώ μιλάμε τώρα για πέτρες, αλφα ποιότητα, ονειρεμένες πέτρες, πολύτιμο κόσμημα, αγαπημένες μου φίλες, δεν έχω να σας πω τίποτα άλλο. Πλούσιο, πάρα πολύ πλούσιο, σε ποσότητα πετρών, άριστης ποιότητας, και πάνω απ' όλα μιλάμε για την ποιότητα. Και θα προχωρήσω στον κωδικό 16.024. Εδώ, αγαπημένες μου φίλες, έχουμε αποκλειστικά ατσάλι και Σβαρόφσκι. Τι όμορφο σετάκι, τι ονειρεμένο κόσμημα που μπορείτε να το φορέσετε σε μια ιδιαίτερη περίπτωση. Το έχω κάνει και για μένα. Πραγματικά είναι ονειρεμένο, το έχω φορέσει, έχω βρεθεί σε μια πολύ όμορφη εκδήλωση και έκανε εντύπωση. Η εκτίμηση είναι 1.200. Η προσφορά που σας το διαθέτω, 95 ευρώ μόνο, αγαπημένες μου φίλες. Μιλάμε για κρίσταλα Σβαρόφσκι, άριστης ποιότητας, και μιλάμε για σετ. Τα σκουλαρίκια, αγαπημένες μου φίλες, δεν υπάρχει περίπτωση να τα αποκτήσετε από τη Σβαρόφσκι, γιατί αυτά τα σχέδια είναι δικά μου, να τα αποκτήσετε από τη Σβαρόφσκι κάτω από 600-700 ευρώ. Και δεν συζητώ για το μενταγιόν, γιατί εάν η Σβαρόφσκι, σας το διέθετε ως σετ, να είστε σίγουρες και σίγουροι ότι δεν θα το αποκτούσατε στην καλύτερη τιμή, την εκπτωτική που μπορούσε να σας κάνει, κάτω από 1.700 ευρώ. Πηγαίνετε στο Σύνταγμα. Αγαπημένες μου φίλες, η αλυσίδα είναι ατσάλι, επιχρυσωμένη με 18 καράτια χρυσό λευκό, ένα κόσμημα όνειρο. Πιστέψτε με, τα Σβαρόφσκι λαμπυρίζουν τόσο πολύ, αστράφτουν. Έχω πει και άλλες φορές, δυστυχώς, αλλά ο φωτισμός στο στούντιο δεν μπορεί να μας δώσει ακριβώς αυτή την εικόνα, εκτός αν βάζαμε ειδικά φίλτρα που ό,τι δεν λάμπει μας το αστράφτει. Καταλαβαίνετε, είναι αυτά που βλέπετε πολλές φορές, που ενώ είναι τόσο θαμπά, εσείς τα βλέπετε να στραποβολάνε. Λοιπόν, εδώ είναι το αντίθετο. Αγαπημένες μου φίλες, υπέροχο κομμάτι, ονειρεμένο κόσμημα για κάποια φίλη που θέλει να το αποκτήσει για απογευματινή, βραδινή και ιδιαίτερη παρουσίαση. Υπέροχο κομμάτι, και είπαμε από εκτίμηση 1.200, και πάντοτε σας λέω την εκτίμηση 1.200 σε ένα μαγαζί καλό του κέντρου της Αθήνας. Δεν συζητάμε για ένα επώνυμο, γιατί το επώνυμο δεν υπήρχε περίπτωση να το έχει κάτω από 2.500. Καταλαβαίνετε, όταν η ίδια η Σβαρόφσκι πλέον, προσέξτε,
δεν μας διαθέτει πλέον κρίσταλα. Γιατί βλέπει ότι εμείς χαμηλώνουμε την τιμή, εγώ τουλάχιστον προσωπικά, και από εκεί και πέρα βλέπει ότι δεν τη συμφέρει, καταλαβαίνετε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Και θα προχωρήσω. Θα προχωρήσω στον επόμενο κωδικό μας, 15.073, με 570 καράτια, με εκτίμηση 1.900 και 138 ευρώ μόνο η προσφορά μου και ένα κόσμημα καραμέλα. Κοράλια, φίλες μου αγαπημένες, ό,τι σας προσφέρω σε κοράλια είναι τόσο τέλεια επιλεγμένα, δίνω τόσο πολύ προσοχή, προσέξτε, ανήκουν στην κατηγορία μυλοκόραλα, αλλά είναι μια άλλη κατηγορία μυλοκόραλων, όχι εκείνη η κόκκινη, είναι στα σωμών. Και εδώ δεν είναι μικρά, είναι 20 χιλιοστών. Λοιπόν, άριστης ποιότητας, έχουμε και ζάντ 6 χιλιοστών, τη μικρή πετρούλα, αιματίτη επιχρυσωμένο 6 χιλιοστών 4 και ροδέλα, δωράκι τα σκουλαρίκια, μα δεν υπήρχε περίπτωση τα σκουλαρίκια να τα αποκτήσετε από μαγαζάκι γειτονιάς 138 ευρώ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάτε σε ένα κατάστημα επώνυμο των Αθηνών και όχι μόνο, στο Λονδίνο, και να βρείτε ένα αντίστοιχο κόσμημα με 1.900 ευρώ. Δεν υπάρχει περίπτωση, σας το λέω με το χέρι στην καρδιά. Πηγαίνετε, είναι πάρα πολύ εύκολο να κάνετε μια βόλτα. Όποια φίλη αποκτήσει, ας το φορέσει, ας κάνει μια βόλτα στην Αθήνα, ας πάει στο Κολονάκι, ας μπει σε ένα επώνυμο κατάστημα μέσα, φορώντας το κόσμημα και ρωτώντας για τα διάφορα εκεί, τιμές και τα λοιπά, να κάνει τυχαία μια ερώτηση. Πόσο μου το κοστολογείτε αυτό, σας παρακαλώ? Μου το κάνανε δώρο. Είναι αληθινό? Υπόψη ότι η αλυσίδα, ξέχασα να σας πω, είναι αλόι. Αλόι επιχρυσωμένη. Έτσι, τα σκουλαρίκια είναι ατσάλι. Αγαπημένες μου φίλες, ένα κόσμημα ονειρεμένο. Το χεράκι στο τηλέφωνο, όλα αυτά τα κοράλια σιγά σιγά τελειώνουν. Δεν κυκλοφορούν, δεν ξέρω γιατί. Ο εισαγωγέας μου δεν μου φέρνει πια. Στην Αθήνα δεν υπάρχουν. Έψαξα και στην Αθήνα, δεν υπάρχουν, αγαπημένες μου φίλες. Σε ένα κατάστημα έτσι χοντρικής που κατόρθωσα να μπω, η ποιότητά τους ήταν τόσο θαμπή, με ψεγάδια και τα λοιπά, που δεν υπήρχε περίπτωση να τα προσεγγίσω καν. Αγαπημένες μου φίλες, ό,τι σας προσφέρω είναι πάντοτε εγγυημένο, άριστης ποιότητας, που δεν θα κυκλοφορήσει. Λοιπόν, σε άλλο επιχειρηματία που λένε. Θα προχωρήσω λοιπόν στον κωδικό 16.031 με 275 καράτια και 750 η εκτίμηση, 75 ευρώ μόνο. 75 ευρώ μόνο, δωράκια, δωράκια πανέμορφα, ανεκτήμητα, αγαπημένες μου φίλες. Και εδώ ατσάλι επιχρυσωμένο. Shell Pearl. Σημαίνει, το λέω κάθε φορά, δεν είναι πλαστικές φουσκίτσες, δεν είναι πολτός, προσέξτε, είναι φυσικό όστρακο, το εσωτερικό όστρακο από μαργαριτοφόρα όστρακα μιλάμε, νοτίων θαλασσών. Έχουμε, τα Shell Pearl είναι 10 χιλιοστών, 12 χιλιοστών, συγγνώμη. Έχουμε οπάλιο 10 χιλιοστών και 6, αιματίτη επιχρυσωμένο, 6 χιλιοστών και ροδέλα. Έχουμε ένα μοτιφάκι στο κάτω μέρος, το οποίο είναι κεραμικό, χειροποίητο, κεραμικό,
σε αυτό το χρυσαφί χρώμα, 20 χιλιοστών, δωράκι τα σκουλαρικάκια, δωράκι τα έξοδα αποστολής, ένα δώρο από μόνο του, αγαπημένες μου φίλες. Θα βγάλετε άνετα μία υποχρέωση, ένα κόσμημα που θα μείνει από γενιά σε γενιά. Θα το φοράτε, θα το χαίρεστε, θα το φοράνε, θα το χαίρονται, θα σας θυμούνται. Αγαπημένες μου φίλες, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν κάνετε ένα δώρο, δεν είναι οικονομικό και τελειώσαμε. Είναι και από τι αποτελείται αυτό το δώρο που θα διαθέσετε. Πραγματικά θα ικανοποιήσει τον άνθρωπο που θα το πάρει ή θα σας πει απλά ένα ευχαριστώ και θα το πετάξει σε ένα σιρτάρι ή δεν θα ξέρει από πού να το ξεφορτωθεί. Και εσείς με όλη σας την καλή διάθεση θα έχετε ακουμπήσει τα ωραία σας λεφτουδάκια. Το να πάρετε μια τουρτίτσα, βεβαίως, πάρα πολύ, θα δώσετε 35, 40, 45, εξαρτάται. Λοιπόν, να πάρετε λουλουδάκια, το ίδιο πράγμα. Μια γλάστρα ωραία να πάρετε, αγαπημένες μου φίλες, θα πληρώσετε 45, 50, 60 ευρώ. Εδώ μιλάμε για ένα κόσμημα που θα είναι για μια ολόκληρη ζωή και όχι μόνο, που θα περάσει από γενιά σε γενιά, θα το φοράτε και θα το χαίρεστε ή θα το φοράνε τα άτομα που θα το έχουν αποκτήσει από εσάς, προσφορά, ένα δώρο και δεν θα σας ξεχάσουν ποτέ. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, αγαπημένες μου φίλες, υπέροχο και όπως σας είπα, δωράκι τα σκουλαρικάκια, δωράκι και τα έξοδα αποστολής. Μα είναι όντως από την πλευρά μου ένα δώρο από μόνο του το κόσμημα, από μένα προς εσάς. Και τώρα θα περάσω στον επόμενο κωδικό, 16.050 με 730 καράτια. Και έχουμε 2% εκτίμηση και προσφορά 145. Μου ζητάγατε, κυρία Καρανίκα, είχατε κάποτε άκουα μαρίνα και τα λοιπά. Έψαξα και βρήκα σε ένα κουτάκι μου μέσα κάποιες τελευταίες πέτρες. Έβγαλα 2 κωδικούς. Αυτόν και έναν λίγο πιο μικρό που λένε σαν κόσμημα, γιατί δεν υπάρχουν αυτές οι πέτρες. Υπέροχο κομμάτι, έκανα έναν πιστεύω πολύ καλό συνδυασμό. Έχουμε ατσάλι, 10α βέβαια, πάντοτε μιλάμε για την καλύτερη ποιότητα ατσαλιού. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι 10α, αγαπημένες μου φίλες, επιχρυσωμένο. Και έχουμε την άκουα μαρίνα σε ματ. Παραλληλόγραμμη πέτρα, δεν είναι ομοιόμορφες όλες οι πέτρες, γιατί ήταν κομμένοι, μπορώ να πω, ακατέργαστες πέτρες και όπως καταλαβαίνετε κοπήκανε λίγο με διαφορετικές διαστάσεις. Λοιπόν, αλλά θα πάρω μια διάσταση περίπου, το 2,5 επί 1,20. Έχουμε ζαντ 10 χιλιοστών, και έχουμε και στο μοτίφ ένα καστόνι 3 επί 2 εκατοστά, πάλι ζαντ, τζέιτ ή νεφρίτης, πέτρες ονειρό. Καταπληκτικές πέτρες ποιοτικά. Αγαπημένες μου φίλες, χρώματα φυσικά ονειρεμένα, μιλάμε καμία παρέμβαση χρωματική στο κόσμημα. Είναι τα χρώματα όλα φυσικά, φυσικότατα. Έχουμε και αιματίτη επιχρυσωμένο, 6 ροδέλα, 6 χιλιοστών εννοείται, ροδέλα και καρεδάκι, δωράκι τα σκουλαρικάκια, δωράκι και τα έξοδα αποστολής. Περνάμε τώρα στον επόμενο κωδικό μας. Είναι ο 15.032 με 270 καράτια, με εκτίμηση 950 και προσφορά 88. Ένα πανέμορφο λιντζέιν. Τι σας είπα? Ότι υπάρχουν και κοσμήματα που είναι πιο λεπτά, πιο ντελικάτα, για φίλες που θέλουν πιο λεπτό κόσμημα. Για πιο νέα κορίτσια ίσως και όχι μόνο. Όλες είμαστε νέες γυναίκες πια. Δεν υπάρχουν μεγάλες γυναίκες, έτσι, άλλαξαν οι εποχές, αγαπημένες μου φίλες. Όλες οι γυναίκες προσέχουν τον εαυτό τους.
αρκεί να τον προσέχουν σοβαρά και με μέτρο, χωρίς να κάνουν ιδιαίτερες παρεμβάσεις που δυστυχώς έχουμε κακά αποτελέσματα στο τέλος. Λοιπόν, έτσι λοιπόν η εκτίμηση του κοσμήματος είναι 950 και η προσφορά 88 ευρώ μόνο. Ένα υπέροχο λιντζέιν με ατσάλι επιχρυσωμένο 10α, με ένα ναχάτι σε κύλινδρο στο κάτω μέρος μενταγιών 2x1,80, Zand Jade είναι φρύτης 6 χιλιοστών και έχουμε και λάπις λάζουλης καρέ 1x1,20, αιματίτη επιχρυσωμένο 6 χιλιοστών και ροδέλα και ένα κόσμημα όνειρο. Όλα τα λεφτά. Αγαπημένες μου φίλες, πείτε μου σας παρακαλώ. Μόνο ο λάπης δεν αγοράζεται με 88 ευρώ, αγαπημένες μου φίλες. Μόνο ο λάπης, γιατί λάπης υπάρχει. Με πολύ άσπρα μέσα, τώρα τον δικαιολογούν ότι αυτός ο λάπης είναι έτσι γιουβέτσι και τα λοιπά. Ξέρετε, εντάξει, και εγώ μπορώ να σας πω τα παραμύθια της Χαλιμάς, αλλά επειδή μου αρέσει να λέω την αλήθεια, αυτός είναι ο λάπης και έχει και καλύτερο, πολύ καλύτερο ακόμα. Απλησίαστο όμως, αγαπημένες μου φίλες. Τι να κάνω, να σας έβγαζα αυτό το κόσμημα εγώ σήμερα με 180 ευρώ. Και μην νομίζετε ότι θα είναι πολύ μεγάλη η διαφορά, αμεληταία η διαφορά σε ποιότητα, αλλά δυστυχώς πολύ ακριβή. Αυτή που σας διαθέτω είναι τέλεια ποιότητα, 10α, φυσικό χρώμα, φυσικότατο, πιο φυσικό δεν γίνεται, χωρίς ασπράκια, ασβέστη μέσα και τα λοιπά. Καταλαβαίνετε λοιπόν, έχει μόνο το δικό του μέταλλο, γιατί ο λάπης έχει μέταλλο μέσα. Αγαπημένες μου φίλες, ποιότητα τέλεια, ένας αχάτης ονειρεμένος, φυσικός, με τις διαστρωματώσεις του, πανέμορφο, ατσάλι 10α, επιχρυσωμένο, Zand Jade είναι φρύτης. Αυτό το υπέροχο βιολέ χρώμα, το ανοιχτόχρωμο, το μοβέ. Λοιπόν, παρακαλώ φίλες μου, μιλάμε για φυσικά χρώματα, μιλάμε για ποιότητα πάνω απ' όλα. Πάνω απ' όλα. Κοσμήματα που θα μείνουν ανεξίτηλα στο χρόνο για να κληρονομηθούν από τα παιδιά, τα εγγόνια και τα δυσέγγωνα. Υπέροχο κομμάτι και φυσικά θα προχωρήσω στον επόμενο κωδικό μας. Έχουμε 14.096 με 970 καράτια και έχουμε εκτίμηση 2.800, προσφορά 160. Κάποιες καλές φιλεναδούλες με πήρανε και μου είπαν, η κυρία Καρανίκα, ξέρετε είχατε βγάλει κάποτε? Ναι, είχα βγάλει. Και τώρα τελειώνουνε φίλες μου, όπως τελειώσαν και τα μιλοκόραλα. 2 κομμάτια μου έχουν μείνει μόνο. Αυτό που σας βγάζω σήμερα και ίσως το επόμενο να το βγάλω προς το Πάσχα. Δεν υπάρχουν οι πέτρες. Δεν υπάρχουν οι πέτρες και είναι πολύτιμος λίθος. Πολύτιμος λίθος, αγαπημένα μου κορίτσια. Και έχουμε ασήμι 925. Ένας χαλαζίας ακατέργαστος, το κρίσταλο της γης. Από το χαλαζία γίνεται ο αμέθιστος, ο αμετρίνης, ο καπνίας, το σιτρίν. Αγαπημένες μου φίλες, ανάλογα με τη θερμοκρασία του εδάφους, ανάλογα με το βάθος, ανάλογα με την περιοχή από όπου εξορίσετε, λοιπόν καταλαβαίνετε, παίζουν διάφοροι παράγοντες ρόλο. Λοιπόν, και έχουμε ένα κόσμημα ακατέργαστο. Εγώ λατρεύω τις ακατέργαστες πέτρες, τις λατρεύω στην κυριολεξία. Σας μεταδίδω το μικρόβιό μου. Πραγματικά εκτιμήστε αυτό που σας λέω. Εάν αυτή η πέτρα, δεν ξέρω αν έχετε τη δυνατότητα πολλές από εσάς να παρακολουθήσετε στο διαδίκτυο κάποιες παρουσίες που γίνονται μετά από εξορίξεις που καθαρίζουν την πέτρα. Αυτό το πετραδάκι όταν θα καθαριστεί
θα τροχιστεί, θα γυαλιστεί με το μηχάνημα, θα λάμπει σαν διαμάντι, αλλά σαν ποσότητα η κάθε πέτρα αυτή θα μείνει το 1/3. Εδώ μιλάμε για μια άριστη ποιότητα, μια πέτρα ακατέργαστη, φυσικότατη, και τι είναι? Είναι ο χαλαζίας του πάγου που μας δίνει τον αμέθιστο το σιτρίν, και εδώ μας δίνει τον αμέθιστο. Βλέπετε, η ίδια η πέτρα που έχει γίνει αμέθιστος. Ακατέργαστη και η μία, ακατέργαστη και η άλλη. Κοσμήματα ονειρεμένα, λατρεμένα. Έχω κάνει και για μένα. Και ελπίζω να μου μείνει. Γιατί στο τέλος, αγαπημένες μου φίλες, όταν μου τελειώνουν και τα φοράω, τι να κάνουμε? Τότε θυμόσαστε και λέτε, αχ, τι ωραίο αυτό που φοράτε, κυρία Καρανίγα μου, πόσο μ' αρέσει και το θέλω. Λοιπόν, και μια ζωή μένω στον Άσο εγώ, να τα φοράτε, να τα χαίρεστε πάνω απ' όλα. Έτσι λοιπόν, αγαπημένες μου φίλες, έχουμε και λάπις λάζουλης, ο οποίος είναι καρεδάκι 1x1,10. Έχουμε επίσης και 6 χιλιοστών. Έχουμε λάβα επαργυρωμένη 6 χιλιοστών, δωράκι τα σκουλαρίκια και τα έξοδα αποστολής. Κόσμημα όνειρο. Το χεράκι στο τηλέφωνο. Γιατί ένα θα βγάλω και κάποτε ίσως φορέσω κι εγώ το κόσμημα και φοβάμαι ότι θα μου το πάρετε. Και είμαι σίγουρη, γιατί πάντα έτσι συμβαίνει. Λοιπόν, φίλες μου, χαλάλι σας. Περνάμε στο κωδικό. 16.049. 675 καράτια. Εκτίμηση 1.700. Προσφορά 135. Τι έχουμε και εδώ πάλι? Είναι άλλη κατηγορία, με άλλη κατηγορία κοραλιών. Προσέξτε, τι γίνεται τώρα? Ο φωτισμός μας αλλάζει λίγο το χρώμα. Το χρώμα είναι λίγο πιο κροκί. Πώς είναι ο κρόκος του αυγού? Σε κάποιο σημείο τώρα βλέπετε στο κάτω μέρος τα δύο που έχουν, αυτό είναι το χρώμα, αγαπημένες μου φίλες, κάνει αυτό το κροκί, το πορτοκαλί χρωματάκι. Έχουμε ασήμενια 25 επιχρυσωμένο στα σκουλαρικάκια. Έχουμε ατσάλι επιχρυσωμένο, τα κοράλια μας είναι υπέροχα, οβάλ, άλλη κατηγορία, 2,5 επί 1,20. Έχουμε ένα ναχάτι 5x4 στο κάτω μέρος, ένα μοτίφ, όνειρο ποιότητα χάτης, μιλάμε όνειρο, πέτρα καταπληκτική. Αιματίτη επιχρυσωμένο 6-4 χιλιοστών και ροδέλα, και φυσικά δωράκι τα σκουλαρίκια και φυσικά δωράκι τα έξοδα αποστολής. Κόσμημα πανέμορφο, κόσμημα υπέροχο, μου κάνει λίγο ethnic. Κάποτε είχα έναν άλλο κωδικό που έμοιαζε λιγάκι, δεν είναι ο ίδιος, μην παρασύρεστε πολλές φορές, γιατί κάποιοι κωδικοί μοιάζουν λίγο, γιατί υπήρξε μεγάλο ενδιαφέρον στο σχέδιο και προσπάθησα να κάνω μια πολύ μικρή αλλαγή όσο μπορούσα, λοιπόν, για να αλλάξει και λίγο ο κωδικός, αγαπημένες μου φίλες. Έχουμε λοιπόν δωράκι τα σκουλαρικάκια, δωράκι τα έξοδα αποστολής. Προχωράμε στον κωδικό 16.045 με 475 καράτια και εκτίμηση 850 και προσφορά 88 ευρώ μόνο. Και εδώ ατσάλι επιχρυσωμένο. Έχουμε Shell Pearl 14 χιλιοστών στο επάνω μέρος του λαιμού. Έχουμε όνι χαταγέ οβάλ, όπως επίσης έχουμε 6 και 4 χιλιοστών λουστρέ, αλλά έχουμε και ζάντ ή τζέιτ ή νεφρίτη 8 χιλιοστών της μοβέ. Και έχουμε και σιτρίν 8 χιλιοστών, αλλά έχουμε και αμετρίνη. Τι εστί αμετρίνης? Είναι μία μίξη από τη φύση, σιτρίν και αμέθιστος, μια πανάκριβη κατηγορία. Δυστυχώς πλέον δεν υπάρχουν κοιτάσματα, έχουν περιοριστεί πάρα πολύ, η αξία του έχει χτυπήσει ταβάνι.
Φίλες μου αγαπημένες, μία παρτίδα που κατόρθωσα να βρω σε αυτή την ακατέργαστη, μπορώ να πω κατά κάποιον τρόπο, ποιότητα, έτσι. Μιλάμε για ένα δώρο πραγματικά, δώρο αγαπημένες μου φίλες, που θα βρείτε αμετρήνη με τέτοια τιμή, πουθενά. Και σιτρίν, γιατί είναι πολύτιμος λίθος. Πουθενά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δωράκι τα έξοδα αποστολής, και φυσικά μην ξεχνάτε αγαπημένες μου φίλες ότι μπορείτε να αποκτάτε τα κοσμηματάκια μου με καρτούλα, χρεωστική, πιστωτική. Μπορείτε να παρακολουθείτε την εκπομπή μου το απογευματάκι μέσω YouTube και από το κινητό σας τηλέφωνο, αν βρίσκεστε εκτός σπιτιού. Έχετε και αυτή τη δυνατότητα να δείτε όλη την εκπομπή, ή αν έχετε αμφιβολία για κάτι που θέλετε να παραγγείλετε και δεν το είχατε προσέξει καλά, μπορείτε να το προσέξετε και από εκεί και πέρα να μου κάνετε ένα τηλεφωνάκι, και αν υπάρχει, γιατί κάθε κόσμημα που σας βγάζω δεν είναι πάνω από 1-2 κομμάτια. Όλα μου τα κοσμήματα ως επιτοπλίστων δεν βγαίνουν το πολύ πάνω από 5-6. Γι' αυτό με ακούτε πολλές φορές που σας λέω, αυτό και ακόμα ένα θα σας το βγάλω μετά από 6 μήνες, μετά από 1 χρόνο, μετά από 3 μήνες. Αγαπημένες μου φίλες, προχωράμε στον επόμενο κωδικό. Έχουμε λοιπόν αυτό το υπέροχο κομμάτι, 15.009 με 1405 καράτια. Προσέξτε αυτό το κόσμημα, αγαπημένες μου φίλες. Ένα και ένα για μένα. Τέλος. Δεν θα σας το δώσω άμα τελειώσει αυτό, αγαπημένες μου φίλες, σας το λέω. Έτσι λέω πάντα. Λοιπόν, η εκτίμηση του κοσμήματος 2.800, η προσφορά 185, ξέρετε στο τέλος η κακομοίρα μένω χωρίς κόσμημα. Ό,τι αγαπάω μου το παίρνετε. Ασί με 9.25 επιχρυσωμένο. Αχάτι σε βότσαλο, ένας αχάτης με διαστρωματώσεις, όνειρο, όνειρο. Σελ Πέρλ, 8 χιλιοστών. Αιματίτης επιχρυσωμένος 4 χιλιοστών και ροδέλα. Δωράκι τα σκουλαρίκια, δωράκι τα έξοδα αποστολής. Μα πείτε μου σας παρακαλώ, πείτε μου σας παρακαλώ. Είναι ένα ονειρεμένο κομμάτι, ένα ονειρεμένο κόσμημα. Όνειρο πραγματικά, πέτρες φανταστικές ιδιαίτερες. Όσες φίλες έχετε τη δυνατότητα και μπορείτε, το χεράκι στο τηλέφωνο. Το χεράκι στο τηλέφωνο, φίλες μου αγαπημένες. Είναι από αυτά τα κοσμήματα που δεν είναι και τόσο εύκολο για να... Δηλαδή βλέπετε τώρα τον αχάτη αυτόν. Είχα πάρει μια παρτίδα από αυτόν τον αχάτη. Δεν σημαίνει ότι θα τον ξαναβρω για να μπορέσω να το ξανακάνω αυτό το κόσμημα. Δεν γίνεται, έρχεται ο προμηθευτής και σου φέρνει. Μα και όλη την Αθήνα να γυρίσω, δεν υπάρχει. Η αγορά δεν σου προσφέρει ακριβές πέτρες. Γιατί οι αντίστοιχοι επαγγελματίες προσπαθούν να πάρουν οικονομικές πέτρες, εύκολες για να φύγουν γρήγορα, να τις προσφέρουν, να τις πάρουν οικονομικά και να τις προσφέρουν πάλι οικονομικά, και που το αποτέλεσμα δεν θα είναι ποτέ το ίδιο, καταλαβαίνετε. Εγώ θέλω να κάνω αυτή τη διαφορά ως καλλιτέχνης. Εγώ γι' αυτό και σας έχω πει, δεν το βλέπω ως εμπόριο αυτό. Εμένα με ενδιαφέρει το αποτέλεσμα. Το εμπόριό μου είναι αλλού. Εδώ είναι το χόμπι μου. Εκμεταλλευτείτε το όσο καιρό θα βρίσκομαι ακόμα στην τηλεόραση. Αγαπημένες μου φίλες, υπέροχο κομμάτι, δωράκι τα σκουλαρίκια, τα έξοδα αποστολής, ένα κομμάτι και ένα κομμάτι δικό μου. Αν δεν διατεθεί, ίσως το ξαναβγάλω ακόμα μία φορά. Ελπίζω να φύγει, γιατί όπως έφυγαν και τα άλλα 2 προηγούμενα κομμάτια,
Έχει μείνει αυτό και ένα που κράτησα για μένα. Περνάμε τώρα στον κωδικό 16.048 με 175 καράτια και 1.500 εκτίμηση, μα η προσφορά μου είναι 125 ευρώ μόνο. Και εδώ έχουμε ασήμι 9,25, επιχρυσωμένο αγαπημένες μου φίλες. Ασήμι είναι η αλυσίδα, ο μπρασελές, στο πίσω μέρος από ένα σημείο και πάνω, έχει και ασημένιες μπύλιες δεξιά-αριστερά και η αλυσίδα είναι ασήμι 9,25, όπως και οι ασημένιες μπύλιες, οι επιχρυσωμένες. Έχουμε ατσάλι όμως στο μοτιφάκι, στο κάτω μέρος. Έχουμε λάπης λάζουλης. 16 χιλιοστών είναι η μεγάλη στρογγυλή πέτρα και η καρέ είναι 1 επί 1,20 και έχουμε και 3 χιλιοστών. Μαργαριτάρια λευκά, 10 χιλιοστών μπαρόκ, άριστης ποιότητας, αιματίτη επιχρυσωμένο 6 χιλιοστών και δωράκι τα έξοδα αποστολής. Αγαπημένες μου φίλες, αυτό το κόσμημα που είναι 80% σε ασήμι, γιατί το μόνο κομμάτι είναι το μοτίβ που είναι ατσάλι, οι ασημένιες μπύλιες, οι επιχρυσωμένες οι μεγάλες, η αλυσίδα στο πίσω μέρος του λαιμού, και μιλάμε για το λάπης λάζουλι, την ποιότητα, και τα μαργαριτάρια, μα δεν μπορείτε αγαπημένες μου φίλες να το αποκτήσετε με 125 ευρώ. Την ποιότητα και το ασήμι δεν γίνεται. Σας λέω 1.300 σε μαγαζί καλό των Αθηνών. Υπολογίστε το κόσμημα αυτό σε ένα κατάστημα επώνυμο που πουλάει φίρμα, θα το πάρετε 1.800 μέχρι 2.200, 2.500 ίσως. Και λίγα σας λέω, εξαρτάται το όνομα. Φίλες μου αγαπημένες, έτσι είναι. Δεν υπάρχει διατίμηση σε αυτά τα προϊόντα, είναι έργα τέχνης. Είναι χειροποίητα φτιαγμένα και όταν είναι προσεγμένα με ποιότητα σε πέτρες, με το ανάλογο ασήμι, όπως καταλαβαίνετε, και η πρωτοτυπία του κοσμήματος, διότι άλλο είναι να τα φέρω από το Μαρόκο με κακής ποιότητας πέτρες, να λέω ότι είναι ασήμι, να είναι αλπακάς, χτυπημένος και δίθεν επιχρυσωμένος με μεταλλικά χρώματα, καμία σχέση με ασήμι, και να σας τα πουλάω, θα μπορούσα να το κάνω και να είχα πλουτίσει. Όχι αγαπημένες μου φίλες, δεν θα το κάνω ποτέ αυτό. Θα προχωρήσω τώρα και θα περάσω στο κωδικό 15.067 με 570 καράτια, 2.800 η εκτίμηση, 168 η προσφορά. Συγγνώμη, και τι είπαμε, τελειώνουν και αυτά τα υπέροχα κοράλια. Το χεράκι στο τηλέφωνο, μην τα υποτιμάτε, προσέξτε, είναι κοράλια αξίας. Αγαπημένες μου φίλες, υπέροχα. Σπόνς είναι η κατηγορία. Υπέροχα κομμάτια ιδιαίτερα. Έχουμε επίσης, είναι καταρχήν 25 χιλιοστών, είναι πολύ μεγάλα. Έχουμε και όνυχα ταγέ, 20 χιλιοστών, και ροδέλα, 10 χιλιοστών. Αιματίτη επιχρυσωμένο, 8-3 χιλιοστών, και φυσικά δωράκι τα σκουλαρίκια. Μα δωράκι τα σκουλαρίκια, τα κοραλένια, αγαπημένες μου φίλες, τα σημαίνια. Πού, σε ποιο κατάστημα θα πάτε και θα τα διαθέτουν με 168 ευρώ. Βλέπετε στο κάτω μέρος το ασημένιο κλουβάκι με τα ασημένια καπάκια, έχουμε και τον όνυχα που είπαμε 20 χιλιοστών και ροδέλα, και το κλουβάκι, το αγαπημένο σας κλουβάκι, που μέσα έχει και ένα κοράλι περίπου 10 χιλιοστών. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μα το κλουβάκι, αγαπημένες μου φίλες, δεν μπορείτε να το αγοράσετε χοντρική που το αγοράζουμε εμείς, να το αγοράσετε 168 ευρώ. Και θα περάσω στον κωδικό 14.098 με 690 καράτια. Και έχουμε
2.100 εκτίμηση και 158 ευρώ μόνο η προσφορά που σας κάνω. Και εδώ έχουμε ατσάλι επιχρυσωμένο, 10α πάντα, αλλά είναι και σε φυσικό χρώμα, παίζει σε 2 αποχρώσεις. Φίλες μου αγαπημένες, είναι επιχρυσωμένο με 18 καράτια, αλλά έχει και το φυσικό του χρώμα. Βλέπετε την αλυσίδα την περίτεχνη, τι όμορφη που είναι, ιδιαίτερη. Έχουμε φεγγαρόπετρα 10 χιλιοστών, λουστρέ. Έχουμε σιτρίν 8 χιλιοστών, επίσης λουστρέ. Αιματίτη επιχρυσωμένο 3 χιλιοστών και ροδέλα. Δωράκι τα σκουλαρικάκια. Δωράκι και τα έξοδα αποστολής. Τρίσιρο το κόσμημα. Όνειρο το κόσμημα. Πολύτιμος λίθος, αγαπημένες μου φίλες, το σιτρίν. Προσέξτε τι υπέροχο κομμάτι είναι. Είχα διαθέσει ένα άλλο κόσμημα σε αυτές τις διαστάσεις των πετρών και με παίρνει μια πελάτησα και μου λέει «Μα κυρία Καρανίκα, νόμιζα ότι οι πέτρες ήταν μεγαλύτερες». Αγαπημένες μου φίλες, εάν αυτό το τρίσιρο κόσμημα που είναι 10 και 8 χιλιοστών οι πέτρες ήτανε 15, δεν θα μπορούσατε να το φορέσετε. Δεν θα μπορούσε να στρώσει στο λαιμό. Πολλοί παράγοντες παίζουν ρόλο. Είναι αρκετά φαρδί όταν το φοράτε. Μιλάμε, είναι τα πάντα ή είναι προσεγμένα στη λεπτομέρεια, φίλες μου αγαπημένες. Το να σας φτιάξω κάτι και όταν φορεθεί να μην στρώνει όμορφα στο τεκολτέ, είναι δώρον άδωρον. Το θέμα είναι όταν θα πάρετε το κόσμημα να στέκετε τόσο όμορφα, να εντυπωσιάζει, δηλαδή να το φορέσετε, να βγείτε έξω και να γυρίσουν τα βλέμματα όλων επάνω σας. Και θα γυρίσουν, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, πραγματικά σας το λέω, εάν φορέσει η κοπέλα σας, η σύζυγός σας, η κόρη σας, η εγγονή σας το κόσμημα και βρεθείτε, η σύζυγός σας, και βρεθείτε σε μία εκδήλωση, σας το υπογράφω. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην γυρίσουν, να κοιτάξουν το λεμουδάκι. Να γυρίσουν να κοιτάξουν το κόσμημα μαζί με την όμορφη κοπέλα που θα το φοράει. Λοιπόν, θα είναι εντυπωσιακό. Το λέω, σας το υπογράφω 100%. Έχει συμβεί πάρα πολλές φορές, γι' αυτό σας το λέω. Τέλος πάντων, θα προχωρήσω, θα περάσω στον κωδικό 16.047 με 260 καράτια, με 2.400 την εκτίμησή μου και με προσφορά 190 ευρώ μόνο. Φίλες μου αγαπημένες, πηγαίνετε. Πηγαίνετε. Αν μείνει το κόσμημα, αν δεν πουληθούν, 2 κομμάτια έχω μόνο, αν δεν διατεθούν, πάρτε στο κινητό σας από το YouTube και πηγαίνετε σε ένα καλό κατάστημα του κέντρου της Αθήνας και μπείτε μέσα και πείτε παρακαλώ αυτό το πράγμα το θέλω, μ' αρέσει, μήπως δεν υπάρχει πια, έχει τελειώσει, μήπως μπορείτε να μου το φτιάξετε, και αν μπορείτε να μου το φτιάξετε πόσο θα κοστίσει, αφήστε να σας πούν. Εγώ δεν σας λέω τίποτα άλλο. Αλλά μιλάμε να πάτε σε ένα σοβαρό επιχειρηματία, σε μια επιχείρηση σοβαρή. Έτσι, λοιπόν, ατσάλι επιχρυσωμένο 10α, μαργαριτάρια μαύρα 10 χιλιοστών και καρέ σε πλάκα 2x2,50 περίπου, γιατί αυτά δεν είναι καλούπια, βγαίνουν φυσικά μέσα από το όστρακο. Ασίμι 9,25 επιχρυσωμένο στα καπάκια, αιματίτη επιχρυσωμένο 6,8 4 χιλιοστών και ροδέλα, δωράκι τα σκουλαρικάκια και τα έξοδα αποστολής. Μα είναι δώρο, αγαπημένες μου φίλες. Δεν μπορεί να αποκτήσετε αυτό το κόσμημα με 190 ευρώ. Δεν υπάρχει περίπτωση.
Πηγαίνετε όπου θέλετε. Πηγαίνετε όπου θέλετε. Όταν σας λέω για μαργαριτάρια μαύρα, όχι βαμμένα αγαπημένες μου φίλες, μιλάμε για μαργαριτάρια νοτίων θαλασσών, φυσικότατα μαύρα μαργαριτάρια, τα οποία δεν είναι ακριβώς μαύρα. Κάνουν υπέροχους ιριδισμούς, μπλε, μοβ, πρασινίζουν. Λοιπόν, μην κοιτάτε η οθόνη, δεν μπορεί να μας δείξει τώρα ακριβώς τους ιριδισμούς που κάνει αυτό το υπέροχο, το φανταστικό μαργαριτάρι, και είναι μεγάλα τα μαργαριτάρια. Τα σκουλαρίκια, αγαπημένες μου φίλες, δεν μπορείτε να τα πάρετε με 190 ευρώ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τα σκουλαρικάκια θα τα πάρετε γύρω στα 1.600 ευρώ από ένα επώνυμο κατάστημα των Αθηνών. Επώνυμο. Σε ένα καλό μαγαζί των Αθηνών θα το πάρετε 2.400 το κόσμημα. Όχι με σκουλαρίκια όμως, που εγώ σας κάνω δώρο. Μικρές λεπτομέρειες όμως, πιστέψτε με, που κάνουν τη διαφορά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω και θα περάσω τώρα στον τελευταίο μας κωδικό. 16.038 με 500 καράτια. Έχουμε και εδώ 2.800 την εκτίμηση και προσφορά 210. Και εδώ έχουμε ασίμι 9.25 επιχρυσωμένο και ατσάλι επιχρυσωμένο. Μαργαριτάρια μπαρόκ 10 χιλιοστών στρογγυλοποιημένα. Βλέπετε το μοτιφάκι μας στο κάτω μέρος είναι ατσάλι επιχρυσωμένο, τι όμορφο, υπέροχο, κάνει ένα φλωράλ με ένα μαργαριτάρι στο κέντρο και λάπις λάζουλης. Έχουμε επίσης λάπη λάζουλης 18 χιλιοστών, μεγάλη πέτρα, η μεγάλη πέτρα η στρογγυλή είναι 18 χιλιοστών. Έχουμε και την καρέ 1 επί 1,10, 10α μιλάμε πάντοτε, προσέξτε. Αιματίτη επιχρυσωμένο 4-6 χιλιοστών και ροδέλα. Αγαπημένες μου φίλες, τι να πούμε τώρα, μια εικόνα 1000 λέξεις και όχι μόνο. Προσέξτε, οι πέτρες, οι μεγάλες, φυσικότατο μπλε, καταπληκτικής ποιότητας, μιλάμε λάπης λάζουλης 10α, αυτό το βαθύ μπλε, το ονειρεμένο, το φυσικότατο, και σας κάνω και δωράκι τα σκουλαρίκια. Αγαπημένες μου φίλες, μα δεν υπήρχε περίπτωση τα σκουλαρίκια να τα αποκτήσετε 210 ευρώ σε ένα καλό κατάστημα των Αθηνών. Δεν υπήρχε περίπτωση. Δωράκι, είναι ατσάλι, έχουν φεγγαρόπετρα, έχουν ασημένιο γάντζο σε σχήμα δάκρυ, έχουν φεγγαρόπετρα και έχουν και λάπης λάζουλη. Αγαπημένες μου φίλες, ένα κόσμημα όνειρο, με πολύ αγάπη από μένα για σας, υπέροχο κομμάτι ονειρεμένο, θα το φοράτε, θα το χαίρεστε μια ολόκληρη ζωή και γενιές, πολλές γενιές θα το κληρονομήσουν. Προσέχετε, προσέχετε τα μαργαριτάρια και όχι μόνο, και το λάπης και όλες τις πέτρες οι οποίες περνάνε από το μηχάνημα, λουστράρονται φυσικά από το μηχάνημα, λουστράρονται, όχι από βερνίκια, προσέχετε, μην μπερδεύουμε τα πράγματα. Λοιπόν, και άμα πέσει άρωμα, όπως καταλαβαίνετε, θα θαμπώσει και είναι κρίμα. Τα δε μαργαριτάρια θα αρρωστήσουν. Αγαπημένες μου φίλες, προσέχετε τα κοσμήματά σας. Σας τα φτιάχνω με πολύ αγάπη και θέλω να τα φροντίζετε με πολύ αγάπη. Φτάσαμε στο τέλος. Φτάσαμε στο τέλος και αυτής της εκπομπής. Όπως κάθε φορά έχω περάσει πάρα πολύ όμορφα μαζί σας. Πιστεύω να περάσετε κι εσείς όμορφα μαζί μου μία ωρίτσα και να έχετε ένα υπόλοιπο ημέρας όμορφο, επικοδομητικό και ευχάριστο. Την επόμενη Κυριακή πάλι μαζί, αγαπημένες μου φίλες, εδώ στο High TV την ίδια ώρα.
12 η ώρα το μεσημέρι. Την αγάπη μου, φιλάκια πολλά, να είσαστε καλά. Γεια σας.